φαίνεται. Τι έχει αρχίσει. Έχετε αρχίσει κι εσείς. Μην Καλησπέρα. γράφετε ψέματα σε εφημερίδες σας. Ναι. Καλησπέρα, εγώ μιλάω. Ναι. Καλησπέρα, παιδιά. Γεια χαρά. Από Βρυλίσια. Ναι. Παναθηναϊκός είμαι εγώ, δεν πήρα για να βρίσω τίποτα. Δεν τρέχει τίποτα, φίλε, γιατί μου το λέτε. Θα σου πω έτσι. κάτι, άμα βρήσεις, εσύ ξεφτυλίζεσαι. Όχι. Απλά μια ερώτηση θέλω να κάνω, άμα θέλετε να μου απαντήσετε, ειδικά ο Τάκης. Έγινε. Και ο Τάκης και ο Αλέκος το ίδιο πράγμα είναι. Όχι, για κάτι που έχεις πει εσύ προσωπικά, Τάκη. Άντε, άμα το έχω πει εγώ, απαντήσω εγώ. Έχεις πει κάτι για. Επειδή είμαστε εδώ μια μεγάλη παρέα και ψάχνουμε βενζίνη τζάμπα να μας βάλεις για να κατέβουμε στον Κορδαλό που έλεγε την Κυριακή. Τι έκανα, δεν άκουσα και ξαναπέσω. Κάτι έλεγες ότι δεν έχουμε λεφτά και βενζίνη για να κατέβουμε στον Κορδαλό. Είπα, εάν παίζετε μεθαύριο με την προοδευτική, καλό θα είναι να μην ξεφτυλιστείτε άλλη μια φορά. Όπως πήγατε μέσα σε κάτι πούλμαν και σας φέρανε οι κλούβες στον αγώνα μπάσκετ του Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Αυτό θέλω να σου πω. Αυτό είπα. Και λέω, δεν έχετε μηχανάκια να βάλετε βενζίνη να κατέβετε κάτω. Δεν έχετε αυτοκίνητα, δεν έχετε τρένο. Βενζίνη δεν έχουμε. Βενζίνη δεν Θα μας έχετε. δώσει μια διεύθυνση εσύ να έρθουμε να βάλουμε. Φίλε, μέχρι ένα μπετόνι έχω. Βάλτε στον κόλλο σου. Στο δικό σου.